Γεια σας από το Unpackman Review. Και μετά την ολίγια από Unpack, τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε έναν φορτιστή που θα μας σώσει από πολλά πράγματα. Και τι θέλω να πω με αυτό? Το αφήνω λοιπόν αυτό στην άκρη και να φέρω τον εργοστασιακό φορτιστή. Μέχρι και το παχύμετρο παραπονείται. Θα σώσει πρώτον και κύριον τα νεύρα μας και δεύτερον πιθανές αστοχίες στα καλύματα των μπαρετών εδώ, τα οποία είχα αναφέρει ότι φεύγουν στο βίντεο που είχα κάνει το αναλυτικό για το Amazfit, το Stratos, και link θα σας έχω κάπου εδώ πέρα πάνω. Και είχε παραπονεθεί και ο φίλος του καναλιού, ο Στέφανος, ο οποίος τα είχε χάσει και μάλιστα δεν υπάρχουν πουθενά. Είχε απευθυνθεί στο after sales της Huami, το οποίο πραγματικά είναι απαράδεκτο, πραγματικά απαράδεκτο. Οι τύποι είναι τελείως για γέλια, δεν υπάρχουν λόγια να το περιγράψω κόσμια και δεν θέλω πραγματικά να εκφραστώ άσχημα. Έκανε λοιπόν μια απόπειρα ο φίλος Στέφανος, επικοινωνήσε μαζί τους, τους είπε το πρόβλημά του, ότι έχει χάσει αυτά εδώ τα αυτάκια, όπως τα λένε, τα καλύματα των μπαρετών, όπως τα λέω εγώ. Οι τύποι δεν έχουμε ανταλλακτικά, δεν γίνεται να σου στείλουμε, δεν μπορούμε να σου στείλουμε, αν έχεις κάποιο φίλο στην Κίνα, λες και έχεις κάποιο φίλο στη Θεσσαλονίκη ή στο Ηράκλειο ή δεν ξέρω κι εγώ κάπου αλλού ή στη Ρόδο, του μιλούσαν να έρθει να τα πάρει από εμάς, να στα στείλει και κάτι τέτοια κουλά. Εφόσον μιλήσαμε τον Στέφανο για το πρόβλημα, αποπειράθηκα και εγώ, εφόσον συνέβηκε και σε μένα. Βέβαια εγώ ήμουν τυχερός γιατί μου έφυγε την ώρα που έπλαινα τα χέρια μου στον νηπτήρα και ευτυχώς συγκρατήθηκε, το είδα και το πρόλαβα, άρα και το συγκόλλησα. Και ξεκίνησα λοιπόν μια επικοινωνία με το service της Huami και εγώ, όπου μετά από 14-15 email καταλήξαμε στο ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορούμε να σε βοηθήσουμε γιατί δεν το έχεις πάρει από εμάς. Και τι σημασία έχει ρε παιδιά? Δικό σας προϊόν είναι. Εσείς το πουλάτε, εσείς το κατασκευάζετε. Και το γελίο της υπόθεσης είναι ότι δεν ζήτησα κάλυψη εγγύησης. Ασφαλώς. Ζήτησα να μου πούν πού και πώς μπορώ να προμηθευτώ, να αγοράσω αυτά εδώ τα άκρα. Αυτά εδώ. Τίποτα. 0 από 0, 0. Βέβαια, δεν υπήρχαν όλο αυτό το διάστημα μέχρι να έρθει ο φορτιστής αυτός που θα μας γλιτώσει από αυτά που είπαμε και θα πούμε στην πορεία από τι άλλο μπορεί να μας γλιτώσει και γιατί μπορεί να μας γλιτώσει. Και για να συνεχίσω λοιπόν την κουβέντα μου, βρέθηκαν ανταλλακτικά, υπάρχουν μόνο στο AliExpress και link θα σας έχω στην περιγραφή. Όσοι τα έχετε χάσει, γιατί πραγματικά όταν φύγει αυτό το πραγματάκι από πάνω χάνεται η μισή ομορφιά του ρολογιού, μπορείτε πλέον να βρείτε. Και για να διευκολυνθούμε όλοι, link στην περιγραφή. Ας πάρουμε λοιπόν το ρολόι στα χέρια μας και να δούμε από τι μας γλιτώνει αυτός ο φορτιστής, ο οποίος τώρα έχει μπει στην άκρη. Εγώ όταν τους έγραψα τα email, τους ανέφερα και τους είπα ότι παιδιά, αυτό το κομμάτι εδώ πέρα κάτω που έρχεται και αγκαλιάζει, και πολλοί μάλιστα reviewers χάρηκαν όταν είδαν κάτι τέτοιο σχέση με το ένα, γιατί πλέον άκουγε στο χαρακτηριστικό κλικ όταν κούμπονε. Ναι, μαζί τους είμαι, να το ακούω, να το καταλαβαίνω ότι κούμποσε, αλλά η μηχανική πίεση που ασκείται στα καλύματα των μπαρετών είναι πάρα πολύ μεγάλη όταν κουμπώσω όπως τώρα τον φορτιστή μου. Άρα, μία φορά το κούμποσα, δεύτερη φορά το κούμποσα, τρίτη φορά το κούμποσα, αυτό το κλικ, αυτή η μηχανική πίεση που ασκείται, η αρκετά μεγάλη πίεση που ασκείται για το σημείο αυτό,
Η κόλλα η οποία έχει μέσα, όπως είπαμε, είναι και αυτή για κλωτσιές. Το ανέφερα και αυτό στο service, στο after sales μάλλον της Huami, ώστε να μπορέσουν να το διορθώσουν. Κάτι να κάνουν με αυτό το κομμάτι για να μην ταλαιπωρούνται κι αυτοί, γιατί και εκεί είναι κάποιοι άνθρωποι που ασφαλώς εντολές εκτελούν και γράφουν στον κάθε έναν σαν και εμένα που τους γράφει το παράπονό του, και εμείς να μην τρελνόμαστε όταν παθαίνουμε κάτι τέτοιο. Αυτό λοιπόν το πράγμα. 1, 2, 3, κάποια στιγμή αυτό εδώ θα φύγει, θα μείνει στο χέρι. Έρχεται λοιπόν αυτό εδώ. Το συγκεκριμένο έχει έρθει από το Gearbest. Link θα σας έχω στην περιγραφή. Το κόστος είναι πάρα πολύ χαμηλό. Και πρότασή μου, εάν κατεβάσετε την εφαρμογή, πατήστε το link που θα σας έχω στην περιγραφή. Βάλτε το στο καλάθι σας. Εφόσον μπει στο καλάθι σας, ανοίχτε, αν την έχετε, ή κατεβάστε την εφαρμογή του Gearbest και ανοίχτε την παραγγελία από εκεί. Θα δείτε την τιμή να πέφτει κατά 1, κάτι ευρώ. Άρα με ένα free shipping, νομίζω ότι έχει free shipping με Belgium Post, ή εάν δεν έχει free shipping το κόστος θα είναι 30 λεπτά, 40 λεπτά. Δεν είναι δά και τόσο τραγικό. Όπου βλέπουμε την πορεία του δέματός μας μέχρι και το τελείωμά του, την ώρα δηλαδή που θα φύγει από το cut για να έρθει προς εμάς. Άρα μπορούμε να υπολογίσουμε το χρόνο, ότι με το που μας λέει ότι έφτασε και βρίσκεται στη διαδικασία να φτάσει στα χέρια σας, ξέρουμε ότι σε 1, 2, 3 αν θέλετε μέρες θα είναι σε εμάς. Ήρθε λοιπόν γιατί πολύ απλά και ωραία καταργούμε αυτή εδώ τη μηχανική πίεση, για να μην χάσουμε τα καλύματά μας. Άρα τι κάνουμε? Έρχομαι, πατάω αυτό εδώ, ανοίγω τη στεφάνη, τοποθετώ πολύ απλά, έρχεται, μπαίνει μόνο του, έχει τις θέσεις εδώ πέρα, νομίζω ότι μπορείτε να το δείτε. Θα έρθω να το κουμπώσω, θα το κρατήσει μέσα όμορφα και σταθερά, και κάπου εδώ είχα το power bank, να το βάλουμε μία, να δούμε εάν φορτίζει. Και φορτίζει. Παιδιά, προσωπική μου άποψη, στην άκρη, πετάχτε τους. Και επειδή όσοι παρακολουθείτε το κανάλι γνωρίζετε ότι μ' αρέσει τα πράγματα τα οποία φέρνω, επειδή το 98-99% για να μην πω 100% προορίζονται για οικογένεια, φίλους, συγγενείς, άρα δεν θέλω να μπλέξω, και γι' αυτό μπορώ να βγω και να πω ναι δουλεύει, όχι δεν δουλεύει. Μ' αρέσει τα πράγματα να τα ελέγχω. Και αυτό που μπορούμε να κάνουμε, βέβαια υπάρχουν 1000 μετρήσεις που μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε για να δούμε αν δουλεύει ένας φορτιστής είναι να δούμε τι ρεύματα βγάζει. Και αν βγάζει το ίδιο σε σχέση με τον εργοστασιακό. Να δούμε λοιπόν πόσα βολτ βγάζει. Νομίζω ότι το θετικό είναι από εδώ και το αρνητικό από εδώ. 2,99 βολτ, 3 βολτ σταθερά. Οκ. Το κλείνω. Το βγάζω στην άκρη και θα κάνω ακριβώς το ίδιο με τον εργοστασιακό. Εκεί μπορεί να μου πει ο άλλος, ρε φίλε, οκ, βγάζει τα σωστά βολτ. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Δουλεύει? Μου δείχνει ότι φορτίζει ή δεν φορτίζει? Θα το δούμε αμέσως. Έτσι να δούμε και λίγο από πάγκο.
88 βολτ. Άρα έχουμε 0,01 βολτ χαμηλότερα από ότι ο aftermarket. Η διαφορά είναι απειροελάχιστη. Δεν επηρεάζει καθόλου τη λειτουργία. Ούτε αυτός είναι καλύτερος σε βολτ, ούτε αυτός χειρότερος. Ουσιαστικά είναι τα ίδια πράγματα. Απλά τα ρεύματά μας εδώ είναι ακριβώς τα ίδια. Και ας έχουμε αυτήν εδώ τη μικρή διαφορά. Και να τα μαζέψω και να πάμε να συνεχίσουμε. Εάν θέλετε να σώσετε τα καλύματα των μπαρετών, γιατί αν έχετε και δεν τα έχετε χάσει ακόμα, γιατί πραγματικά πονάει εκεί το ρολόι, είστε τυχεροί. Σώστε λοιπόν το στράτο σας, διατηρήστε το όμορφο, γιατί αν χαθεί αυτό το πράγμα μην σας τύχει. Θα βρείτε πλέον, όπως σας είπα, link για τα ανταλλακτικά θα σας έχω στην περιγραφή και κυρίως σώστε τον εαυτό σας. Σώστε τα νεύρα σας. Όσον αφορά το σέρβις της Xiaomi, πραγματικά είναι απαράδεκτο. Το λέω και θα το ξαναπώ. Εδώ όμως θα ήθελα να κάνω μια παρένθεση. Επικοινώνησα με την Xiaomi US, United States, λόγω γλώσσας. Αυτοί τουλάχιστον απάντησαν. Γιατί αφού είδα και απόειδα ότι δεν υπάρχει χαΐρι, δεν υπάρχει προκοπή, επικοινώνησα, έστειλα email και στη Xiaomi CN Κίνας. Εκεί πραγματικά και όπως πολύ χαρακτηριστικά σε μια συνομιλία που είχα με το φίλο του καναλιού, το Στέφανο, μου είπε ότι κάνουν τους Κινέζους, πραγματικά, το λέω και το βροντοφωνάζω, επιβεβαίωσαν εδώ την παροιμία. Πραγματικά κάνουν τον Κινέζο. Δεν απάντησαν ποτέ. Αυτό ήταν λοιπόν το προϊόν μας για σήμερα. Εάν θέλετε να σώσετε το στράτο σας και τα νεύρα σας, αυτός ο φορτιστής aftermarket πιθανότατα θα σας σώσει. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ένα share, αφήστε μου τα comment σας στην περιγραφή, πατήστε το καμπανάκι της ειδοποίησης, γιατί έρχονται πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα να δούμε μαζί. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας.